όταν ήμουν υποψήφια περιφερειακή σύμβουλος, όταν ήταν να χαιρετήσω την υποψηφιότητά μου στο βήμα, δεν υπήρχαν ράμπες, υπήρχαν σκαλοπάτια, με αποτέλεσμα να κάθομαι αποκλεισμένη. Έχω πιο ασφαλείς να αναμνήσεις τα αυτοκίνητα από το να κινδυνεύσω να κινηθώ στο πεζοδρόμιο. Αναγκαστικά όλη αυτή η κατάσταση σε κρατάει μέσα. Και το μέσα, όπως γνωρίζουμε, δημιουργεί κατάθλιψη. Η σημερινή εικόνα του Δήμου Κοζάνης είναι όπως των περισσότερων δυστυχώς πόλεων στη χώρα μας, η οποία εγώ θα έλεγα ότι είναι κάτω του μετρίου. Κάνουν πάνω, όχι πάνω στις ράμπες μόνο, ανεβαίνουν στα πεζοδρόμια, από τα οποία πεζός δεν μπορεί να περάσει. Εγώ πώς θα περάσω? Συγγνώμη. Εδώ, απ' την άλλη. 3 πόλεις. 3 ιστορίες ανθρώπων με διαφορετικές διαδρομές, αλλά με κοινό τον αγώνα για να ζήσουν και να κινούνται με αξιοπρέπεια. Στην Κοζάνη, τη Θεσσαλονίκη και τη Ξάνθη, οι δρόμοι και τα πεζοδρόμια δεν είναι πάντα φιλόξενα. Τα εμπόδια δεν είναι μόνο σωματικά, αλλά και κοινωνικά. Αυτή η έρευνα αφηγείται τη ζωή εκείνων που κάθε μέρα καλούνται να παλέψουν με την έλλειψη προσβασιμότητας, γιατί η πόλη δεν ανήκει σε όλους.